Είμαι η Ελένη και τούτον είναι το Μάμα μου Podcast. Ένα podcast φτιαγμένο για τις γυναίκες και μαμάδες της Κύπρου και εννοείται για οποιονδήποτε θέλει να ακούσει και να μάθει για τις εμπειρίες και τις ιστορίες των γυναικών. Εγώ πάντως είναι ακριβώς για τούτον τον λόγο που δημιούργησα το podcast, για να μάθω και να ακούσω τούτες τις φωνές που συχνά μπαίνουν ή μάλλον βάλλοντες στο περιθώριο. Είχα και έχω όμως την ανάγκη να μάθω και που υποστηριχτές τούτης της ομάδας ανθρώπων, όπως επίσης και οι άλλες ομάδες που αποτελούνται από άτομα με πολύ λιγότερα προνομία από μένα. Ένας τέτοιος υποστηριχτής είναι ο υποψήφιος για την Προεδρία Αχιλλέας Δημητριάδης, με τον οποίο είχαμε μια υπέροχη κουβέντα. Πριν πάμε στην κουβέντα, θέλω να κάνω ένα μεγάλο shout-out στο χορηγό του show Get Fresh, που ταΐζει την οικογένεια μου εδώ και χρόνια. Και λέω το πράγμα με περηφάνεια και με πλήρη σοβαρότητα, επειδή χρειάζεται να νιώθω τύψεις και ενοχές για την έλλειψη οργάνωσης και σπιτίσιου φαγητού, που συμβαίνει πολλά συχνά στο σπίτι μου. No. Ξέρω πως θα βρω πολλά όμορφες και πάνω απ' όλα υγιεινές επιλογές στο Get Fresh, για να ικανοποιηθούν όλα τα γούστα μες στο σπίτι και να κοιμηθώ κι εγώ ήσυχα το βράδυ. So, thank you Get Fresh. Πίσω στον Αχιλλέα, τον οποίον η αλήθεια είναι ότι πάντα ήθελα να το φέρω στην εκπομπή, επειδή ο άνθρωπος έγραψε ιστορία. Όταν στις αρχές της δεκαετίας του 90 υπερασπίστηκε τον Αλέκο Μοδινό στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, όπου ζητούσε την αποποινικοποίηση της ομοφυλοφιλίας. Σήμερα η συζήτηση μας περιέχει θέματα που αφορούν εννοείται τις γυναίκες, αλλά και το μεταναστευτικό, την παιδεία και το κυπριακό. Αλλά με κύριο συστατικό σε όλα τούτα τα θέματα είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα. Πάμε με το show. Καλημέρα, πολλά καλημέρα, 8:35. Πολλά καλημέρα. Εντάξει. Πολλά καλημέρα. Πολλά καλημέρα, πολλά καλή ώρα. Πίνουμε και τον καφέ μας και το τσάι μας. Τελικά πράσινο τσάι. Όχι, είναι πράσινο, είναι και λίγο έτσι μαύρο. Αλλά είναι εντάξει. Όχι, το καλό είναι ότι έβαλε λίγο μέλι, διότι έχει πολύ, μιλώ πολλά και θέλω έτσι μέλι για να βοηθά το λαιμό μου, νιώθω. Είναι μικρολογημένος, με φάση, έχω γρίπη. Εντάξει, κόλλησα 2 φορές COVID. Ναι, πάω για το χρυσό εγώ τώρα. Ναι, όχι, εγώ μια, αλλά τώρα παλιά είχα αρρωστήσει λίγο, αλλά τώρα είμαι εντάξει, απλώς μιλώ πολλά. Μιλάς πολλά. Αλήθεια μιλώ πολλά και ναι. φορές πονώ και δα μέσα στους μυς πάνω από το στόμα μου, διότι μιλώ, αλλά εντάξει, μιλώ και καλά. Ξέρεις τι ήθελα εγώ να σε ρωτήσω, είπα σου το και πριν που είμαστε έξω. Ναι. Κάθεσαι, κάνεις τόσες συζητήσεις, debates, interviews. Κανένας δεν σε ρωτάνε είσαι καλά. Είσαι καλά, πώς είσαι. Πώς πάει η ψυχική σου υγεία με τούτα ούλα που γίνονται. Εσείς δίκιο, ρε μου. Βασικά, κανένας δεν ενδιαφέρεται για το πώς νιώθεις. Είσαι τζαμέ για να πεις κοινά που θέλουν να ακούσουν, για να συζητήσεις, αλλά σε τούτον το προσωπικό επίπεδο, πρέπει να σου πω είναι η πρώτη φορά που κάποιος είπε μου, καλά ρε, πώς είσαι, πώς πάεις, έπαιξες τα ακόμα, είναι μου κάνεις. Αλλά να απαντήσω, γιατί θέλω να αποφύγω την απάντηση. Περνώ καλά, είμαι καλά, νιώθω μια όρεξη, μια δύναμη, διότι πιστεύω ότι τούτο που προσπαθώ να κάνω είναι κάτι καλό. Είναι κάτι που ο κόσμος ελπίζω να αγκαλιάσει. Είναι κάτι που περπατώ μες στον δρόμο και παίζω μου πουρού και ευκαιρνώ χέρι τους και χαιρετούμε. Και δεν ξέρεις τους ανθρώπους, νομίζω θα τους ξαναδώ ποτέ στη ζωή μου. Ή κάποιος πού ήμουν, στο προδρόμι, στην πόλη Χρυσοχούς. Και ήρθε ένας κύριος, φορούσε το σακάκι μιας πεζίνας, συγκεκριμένη μάρκα, να μην την πούμε, και ήρθε κάθομαι για μέ, δεν τον ήξερα, και ήρθε είπε μου, εγώ παρακολουθώ σε, πάει πολλά καλά, συνέχισε, ευχαριστούμε, λαλείς καλά πράγματα, είπα του ευχαριστώ, ξέρω εγώ, και έφυγε. Πάλι δεν νομίζω ότι να το ξαναδώ τον άνθρωπο, αλλά νιώθω ότι μεταφέρω μια ελπίδα, διό μια άλλη αντιμετώπιση. Δεν είμαι ακριβώς σίγουρος, νομίζω είμαι πιο σωστό εσύ να με κρίνεις, Ελένη μου, παρά εγώ να κάνω αυτοκριτική. Εγώ όμως νιώθω καλά,
αντέχω πολύ κούραση, κόπωση, όχι κούραση. Δηλαδή τη νύχτα πέφτω ξερός. Είναι δευτερόλεπτα να κοιμηθώ. Είναι συνεχόμενο το πράγμα που κάνεις, δηλαδή που το πρωί στη νύχτα κυριολεκτικά. Ναι, που το πρωί στη νύχτα. Να πούμε, αρκεύω καλή ώρα σήμερα 8.30, μετά έχω κάτι άλλο 10 παρατέταρτον, μετά έχω μεσημέρι, μετά έχω να κάνω μια συνάντηση. Μετά μπορεί να έχει κανένα ράδιο, καμιά τηλεόραση, σήμερα νομίζω δεν έχει. Και μετά έχω κάτι το βράδυ, να πάω κάπου, να μιλήσω, να δω κόσμο, εκδηλώσεις. Ξέρεις, πάεις και παρουσιάζεσαι, θωρείς, μιλάς με κόσμο. Βασικά μιλάς εν τούτο. Εν τούτο που ήταν να σου πω. Μιλάς με κόσμο, είσαι συνέχεια περιτριγυρισμένος που κόσμο. Ναι. Έχει καμιά φάση μες στη μέρα σου που σταματάς? Όχι, μέσα στην ημέρα δεν έχει. Τι κάνεις για να ηρεμήσεις? Κοιμούμαι τη νύχτα. Αγαπώ τον ύπνο. Ναι, μα ξέρεις, εν ανάγκη, δηλαδή πέφτεις ξερός. Ναι. Θέμα δευτερολέπτων να κοιμηθείς. Ναι. Και εντάξει, σημαίνει ότι φτιάχνει η ημέρα σου. Γράφω, δηλαδή τούτο που με ξεκουράζει είναι, ας σου το πω μυστικό τούτο, έχω 2 δευτεράκια, έχω το φούξια που είναι για θέματα τύπου και έχω και το μπλε λιλάο ή μπλε που είναι για θέματα συναντήσεων. Και είτε πριν είτε μετά από κάποια συνάντηση κάνω μια σημείωση, λέω είναι τα μπούκαμα και συνήθως βάλω και ένα σχόλιο. Όχι άρεσε μου, όχι μ' άρεσε, είναι τα λάθος έκαμα. Έτσι και τούτον έτσι βοηθά και βγάλει το που μέσα σου και είναι ανάγκη να το θυμάσαι. Ξέρεις ότι έχει επιστήμη πίσω από το πράγμα? Ναι, που σου λέει ότι when you put pen to paper, δηλαδή την πένα, δεν είναι το ίδιο με το πιάσεις το τηλέφωνο ή το λάπτοπ και να γράψεις. Όταν γράφεις με το χέρι σου, είναι κάπως καθαρτικό. Ναι. Okay. Και εγώ κάνω το πάρα πολλά. Να σου πω κάτι άλλο, λίγο έτσι ψυχολογικό. Πολλές φορές, αν έχω υποθέσεις ή αν έχω πολύ άγχος και έχω ακρόαση, να σου πω την άλλη ημέρα, ξυπνώ μες τη νύχτα και πανικοβάλλουμε, ήταν που να γίνει. Και είπε μου το ένας φίλος μου, τούτον, και έκαναν το εκείνος και έκαναν το εγώ, και έχω ένα δευτεράκι δίπλα από το κρεβάτι μου και σηκώνουμε. Γράφω 5 καλακατσούνες και αμέ που νομίζω εκείνον που θύμουμε και το πρωί θωρείς κάτι περίεργα πράγματα μες στα σκοτεινά και φεύγει σου το άγχος και το πρωί που το θωρείς έχεις μια αντίληψη. Και το άλλο που κάνω πολλά συχνά, πάλι με υποθέσεις ή αν έχω κάποιο πρόβλημα, σκέφτομαι το πριν να κοιμηθώ και το πρωί που ξυπνώ είναι λυμένο. Ναι. Εμπερίεργο. Νομίζω, και είπα μου μια θεωρία, ότι ο νους δουλεύει τη νύχτα που κοιμάσαι, σε πολλά πιο χαμηλές στροφές βέβαια, αλλά δουλεύει και άμα του βάλεις πριν να κοιμηθείς κάτι και κοιμηθείς, το πρωί πολλές φορές έρχεται σου ιδέα ή κάμνη. Εμένα πετυχαίνει. Τούτο με το δευτεράκι πετυχαίνει και τούτο με το. Ξέρεις, αν είσαι αγχωμένος στην επομένη που θα κάνεις κάτι και δεν ήξερες και σκέφτεσαι και πάμνεις και τούτο, δοκιμάζω το, πετυχαίνει. Τούτο με το δευτεράκι όμως είναι το λεγόμενο brain dump. Brain dump. Κάνεις dump everything that's in your brain Ας το γράψω on a piece of paper. Μα ό,τι σκεφτείς, δηλαδή ως πόντζι που λέει πρέπει να πάω να αγοράσω κλάτσες, ας πω. Ό,τι να είναι, βγάλεις το, βάλεις το και αμέ. Όχι, χρησιμοποιείς μια λέξη μου πολύ ενδιαφέρουσα, η λέξη καθαρτικών. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα λέξη, διότι περιγράφει εκείνον που κάνεις, δηλαδή βγάλεις το που μέσα σου, άρα καθαρίζει το μηχάνημα, βάλεις το κάπου και και αμέ που το βάλεις μπορεί να έρθεις το πρωί και να το πιάσεις και δεν έχεις το άγχος τη νύχτα, ρε μα να το ξεχάσω τούτον, ήταν που γίνεται. Και άρεσε μου η λέξη καθαρτικών. Okay, there you go. Brain dump, καθαρτικών, ναι. Λοιπόν, Αχιλλέα μου, είπαμε πριν ότι μιλάς πολλά. Είσαι περιτριγυρισμένος που κόσμο τώρα τους τελευταίους μήνες. Εγώ θέλω να μου πεις τι έμαθες που τις γυναίκες που συνάντησες μες στην προεκλογική εκστρατεία. Θέλω να μου πεις τι μηνύματα σου μεταφέραν και να το πάρουμε λίγο πιο κάτω και σε τι ανάγκες σου εκφράσαν ότι έχουν. Ναι. Να πω το αστείο και να πω και το σοβαρό. Καλό. Το αστείο είναι που λέω πολλά, ένα πράγμα που έμαθε είναι να βάλω πούτρα.
Εδώ υπνίξεις και πρέπει τον καφέ μου τώρα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Μην γελάς για την πούτρα. Όχι, ναι. Και το έμαθα από τις μακιγέρ που πάεις, πριν να μπεις στο σταθμό σε τηλεόραση συνήθως, βάλω σου πούτρα και έμαθα και τώρα, βάλω σου και concealer, θα με κάτω από τα μάτια μου επειδή είναι λίγο μαύρα και έμαθα το και εκείνο. Και έδωσε μου μια από τις κοπέλες που το επιτελείων, έδωσε μου μια μπούτρα και είπε μου τούτον είναι να το χρειαστείς και είσαι δίκαιο. Διότι πολλές φορές δεν προλαμβάνεις να πάει από ένα σταθμό στο άλλο και έχω την μπούτρα μες στο αυτοκίνητο και βάλω πάνω μου μπούτρα και ερώτησα τις κοπέλες που κάνουν, τέλος το κάνουν στο έναν άλλο, οπότε τούτον είναι το αστείο που έμαθα. Αλλά είναι πάρα πολύ πρακτικό. Εν τω μεταξύ θα σου πω είναι ένα αστείο, είναι πολύ πρακτικό. Εξαιρετικά σοβαρό και το άλλο που σου λέει κανένας, αλλά έκανα το μόνος μου, είναι να πάει να αγοράσεις τα μαντιλάκια τα βρεμένα που καθαρίζεις το μακιγιάζ. Ήταν να σου πω, μην το αφήνεις πάνω γιατί να κλείσουν οι πόροι σου. Όχι, δεν το αφήνω και νιώθω και μάλιστα έτσι σαν να μου τραβά το δέρμα μου άμα το βάλω. Εντάξει, δεν το συνήθισα, οπότε δύσκολο, αλλά κάνω το τούτο. Τώρα, το είναι το αστείο, αλλά είναι σοβαρό. Το σοβαρό έμαθα, πώς να σου πω, έμαθα την ευαισθησία σε πράγματα. Να θωρώ πράγματα με πιο πολύ ευαισθησία. Έμαθα να θωρώ πράγματα περισσότερο από το γυναικείο φακόν και να μου διά το φακόν της οικογένειας. Ας σου πω παράδειγμα. Ήμουν πάλι στην πόλη Χρυσοχούς, πήγα να δω κάτι χωριά και με τους κοινοτάρχες και ήταν μια κοπέλα που ήταν μέρος του Κοινοτικού Συμβουλίου και κάθε του και μιλούσαμε και μου έκαμε εντύπωση όταν μιλούσαμε πώς θα κρατήσουμε τον κόσμο στα χωριά, πώς θα διατηρήσουμε τις οικογένειες να μην έχει αστιφιλία. Που ευκήγε και είπε μου, ναι, σκεφτείτε και το θέμα του νηπιοκομικού σταθμού και σκεφτείτε να μην κλείετε τα δημοτικά. Και έπιασε με τούτον, διότι ήταν τούτη η ευαισθησία στο ότι τούτη η γυναίκα είχε παιδιά, έπρεπε να το διαχειριστεί και το θέμα της ήταν ότι έπρεπε να φύγει δουλέψει και έπρεπε να διαχειριστεί τι είναι να κάνω το μωρό. Και τούτο το πράγμα έπιασε με, δηλαδή είδα τούτη την ευαισθησία, την πρακτική. Και ένα από τα πράγματα που λέω τώρα για τα θέματα της αστιφιλίας, πώς να τα εμποδίσουμε ή πώς να κρατήσουμε τον κόσμο στην ύπαιθρο, είναι βάρτε νηπιαγωγεία, βάρτε βρεφοκομικό σταθμό, βάρτε δημοτικά, βάρτε ένα μικρό σταθμό πρωτοβοηθειών ή κάνετε εκπαίδευση για πρώτες βοήθειες, διότι είσαι σε ένα χωριό που δεν έχει γιατρό. Έτσι δεν θα με πετάσαι στο φαρμακείο και πάει και πιάνεις. Είναι έτσι που δουλεύει το πράγμα. Και τούτο μου έκαμε εντύπωση. Οπότε διώσου δυο παραδείγματα απλά. Εντάξει, έχω και τη στήριξη, ας πούμε, το ότι με στηρίζει η Τιτίνα Ηλοϊζίδου, για μένα μια σπουδαία γυναίκα που θέμα διεκδίκησης πολύ σημαντικών. Η Ερατόη Μαρκουλή, ακόμα μια άλλη κυρία που νιώθω πρόσφερε πολλά και διάσου μια άλλη διάθεση. Που την ερατών τα θέματα τα δικοινοτικά και τα θέματα των διαπραγματεύσεων και πόσον στις ομάδες των διαπραγματεύσεων δεν υπάρχουν γυναίκες. Δηλαδή, ναι. Όχι, κάνω λάθος. Όχι. Έχω μια ερώτηση η οποία, λοιπόν... Θεωρείς μιλώ. Ναι, όχι, να σε κόφω, μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, το πρώτο που ήθελα να πω, όσον είπες για τους βρεφοκομικούς σταθμούς και τα νηπιαγωγεία και το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες και οι μαμάδες συγκεκριμένα είναι ότι τα παραπάνω νηπιαγωγεία και οι βρεφοκομικοί σταθμοί κλείουν η ώρα 5. Ναι. Τραγικό. Ποιος σχολάνει η ώρα 5 ή μάλλον ποιος σχολάνει πριν τις 5. Όλοι ξέρουμε ποιοι σχολάνουν πριν τις 5. Είναι παραπάνω από εμάς. Λοιπόν, οπότε μια γυναίκα που θέλει να βγει, να διεκδικήσει, να εργαστεί, έχει άλλο 100 πράγματα να σκεφτεί πριν να πάρει την απόφαση και να κάνει το βήμα. Έχει διάφορα σημεία που την βάλουν ένα σκαλί πιο κάτω. Που την τραβούν πίσω. Μπράβο. Είναι βαρύδι. Ναι. Απόλυτα. Διότι και παίζεις και πας στο πιο έτσι αγνό συναίσθημα μιας γυναίκας που έχει τα μωρά, που είναι το ένστικτο. Τούτον το πράγμα πειράζει ότι να πάει να κάνεις το τάδε, να προσέχεις το μωρό. Ναι. Εντάξει, να προσέχουμε το μωρό, αλλά γιατί να μην κάνω και το τάδε όπως θα ήθελα να κάνω, και γιατί να μην έβρουμε μια ισορροπία σε το πράγμα. Ναι. Έχει κόσμο που προσπαθεί να βάλει νηπιαγωγεία ή βρεφοκομικούς σταθμούς μέσα στη δουλειά. Μεγάλους οργανισμούς. Πάρα πολλά σπουδαία ιδέα, κάτι που θα μπορούσε να γίνει. Βεβαίως σε περίοδους κρίσης δεν είναι τα πράγματα που κάνεις πρώτα, παρόλο που αν έχεις μια μητέρα που έχει το μωρό τζαμέ
η παραγωγικότητα, θες να το δεις καθαρά ηλιστικά ή αποδοτικά, είναι πολλά πιο μεγάλη παρά να ανησυχεί ότι ου έπεσε το μωρό και πρέπει να φύγω, ου έπιασε με η δασκάλα ότι είναι άρρωστον. Οπότε δεν είναι απλώς ότι να δεις το κόστος με το κέρδος. Έχει και έναν άλλο κέρδος, ας το πούμε ανθρώπινο, το οποίο θα έπρεπε να λαμβάνεις υπόψη για να βοηθήσεις την κατάσταση, καθώς επίσης και το γεγονός ότι να έχεις άτομα που να δουλεύουν και να είναι πιο happy, να είναι πιο καλά, να είναι πιο ευδιάθετοι, να μπορούν να σου κάνουν τη δουλειά που πρέπει να κάνουν. Τη στιγμή που φεύγεις έναν τεράστιο βάρος που πας στον ώμο κάποιου ανθρώπου, είτε γυναίκα είτε άντρας, εννοείται ότι να μπορεί να επιπλέψει και να κολυμπήσει πολλά πιο εύκολα. Και τούτον πολλαπλασιάζεται αν είναι μονογονική οικογένεια. Δηλαδή σάστα, ας πούμε. Εν το συζητώ. Εγώ πάντα λέω το respect σε οποιοδήποτε. Πώς τα βγάλουν πέρα, πώς τα φέρνουν βόλτα και πώς διατηρούν την ψυχραιμία και κάνουν και τους δυο ρόλους μέσα σε την προσπάθεια. Τεράστιο το θέμα τούτο. Και το άλλο είναι ότι πολλοί που καταλαβαίνουν, θεωρώ, είναι ότι το να έχεις μωρά, είτε ένα μωρό είτε 3 μωρά έχεις, 24 ώρη δουλειά. Και σταματά. Και εσύ Σαββατοκυριακά. Όχι ποτέ σου. Είναι στα αγγλικά είναι ο όρος point of no return. Δηλαδή το σημείο που δεν έχει επιστροφή, να το πούμε ελληνικά. Δηλαδή που την ώρα που έχεις μωρό, είτε άντρας είτε γυναίκα, νομίζω αλλάζει η αντίληψη σου για τα πράγματα. Εν είσαι πλέον εγωιστικά εσύ και ο ή σύντροφος. Εν έτσι. Έχεις κάτι άλλο, το μωρό, το οποίο, εντάξει, αν το πιστεύεις, είναι πιο σημαντικό από τη δική σου ζωή. Και κάπου νομίζω κάμνησε πολλά πιο λίγο εγωιστή, κάμνησε πολλά πιο λίγο να θωρείς μόνο τα δικά σου, να θωρείς το πλάσμα που μεγαλώνει. Και το άλλο που εγώ τουλάχιστον ένιωθα πολλά, είναι και η ευθύνη. Πώς θα πλάσεις το παιδί. Τι θα του δώκεις. Εγώ πάντα εκείνο που λέω είναι ότι θέλω να μεγαλώσω καλούς άντρες. Μια κουβέντα είναι. Μια κουβέντα είναι. Αλλά με τι έρχεται εκείνο το πράγμα και τι κόπο χρειάζεται. Αυτοσυγκράτηση, σκέψη. Και τι πάλι χρειάζεται, ειδικά σε μια κοινωνία που είμαστε γεμάτοι προκαταλήψεις και στερεότυπα. Σίγουρα. Γεμάτοι. Όπου γυρίσεις. It's everywhere. Αρέσκει μου το τη συζήτηση. Όχι, να σου πω, θέλω να κάνω μεγάλη διακοπή. Είναι πολλά ωραία που μιλάς σε τούτον το επίπεδο. Όχι πολλά ωραία, λάθος λέξη. Είναι πολλά διαφορετικό τούτον είναι. Και επειδή είναι διαφορετικό, είναι ωραίο. Να κάνω την ανάλυση. Ναι, να σου πω, Αχιλλέα μου, είναι επειδή και εγώ έτσι θέλω να μου μιλούν. Έτσι θέλω να μου μιλούν, έτσι τούτα τα πράγματα θέλω να ακούω. Και είναι εντάξει, κουτσά καθαρισμένα, αλλά και σε ένα ανθρώπινο επίπεδο. Δηλαδή λείπει το πράγμα πάρα πολλά έντονα. Και ζούμε σε αυτή τη χώρα που ελπίζουμε ότι η ανθρώπινη σχέση, το ανθρώπινο επίπεδο πρέπει να υπάρχει σε σχέση με μεγάλου πόλη στο εξωτερικό, που η ζωή, η ταχύτητα και η πίεση είναι εντελώς διαφορετική. Τούτο το ποιότητα ζωής που θέλουμε να πούμε είναι τούτο που περιγράφεις. Ναι. Και μιλούμε για το πράγμα και πούντο στην πρακτική. Πώς το κάνουμε. Λοιπόν, το άλλο που ήθελα να πω ήταν όταν αναφέρες στο τραπέζι διαπραγματεύσεων. Λοιπόν, πριν λίγους μήνες είχα λάβει μέρος σε έναν workshop που έγινε από τα Ηνωμένα Έθνη, που είχε φέρει Τουρκοκύπριες και Ελληνοκύπριες μαζί, για να μιλήσουμε για τις εμπειρίες μας και τις ανάγκες που έχουμε σαν δύο κοινότητες. Και εκείνο που είχα προσέξει είναι ότι οι πάρα πολλές που μας είχαμε την ίδια ερώτηση. Και η ερώτηση ήταν εξής, και να σας την κάνω και εσάς τώρα. Θα ήταν, πιστεύεις, διαφορετικά τα πράγματα αν υπήρχαν γυναίκες στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων τόσα χρόνια? Η απάντηση είναι ότι κανένας δεν ξέρει, αλλά εγώ νομίζω ότι αν υπήρχαν θα είχαμε περισσότερες πιθανότητες να το πετύχουμε. Έχεις κάποιες χορδές ευαισθησίας, έχεις κάποια
κοψονούρικα και πρακτικά πράγματα που μια γυναίκα μπορεί να φέρει στο τραπέζι και έχεις και μια διάσταση πραγμάτων για το μέλλον και τούτη η σχέση πιο έντονη με τα παιδιά που νομίζω σε κάνει λίγο διαφορετικό. Τούτο που είπαμε προηγουμένως ότι εν το σημείο που είναι η επιστροφή είναι πολλά πιο δυνατόν σε μια γυναίκα και νομίζω τούτο το συναίσθημα η ένστικτο θα βοηθούσε στη διαπραγμάτευση και πιο εύκολα θα μπορούσες να διαπραγματευτείς για το κοινό καλό των κοπελουθιών μας. Τούτη η έννοια για τα παιδιά μας νομίζω είναι πολλά πιο ευαίσθητη μια γυναίκα παρά ένας άντρας σε γενικούς κανόνες, σε γενικές γραμμές. Επειδή για μια γυναίκα όταν λαλείς για τα παιδιά της, εντάξει, συνήθως να μην γενικοποιούμε, εννοείται, νιώθει το στον πυρήνα της το πράγμα. Ακριβώς. Και τούτον το πράγμα, για να το αναλύσουμε ψυχρά, τούτον το πράγμα στη διαπραγμάτευση είναι ένα στοιχείο που μπαίνει στο να παίρνεις ακραίες θέσεις οι οποίες μπορεί να διακυβεύουν το μέλλον των παιδιών σου και των παιδιών που την άλλη πλευρά. Νομίζω εν τούτος ο παράγοντας ο οποίος κάνει πιο ευαίσθητη, πιο διαλλακτική, πιο δεχτική εις του άλλου την άποψη, επειδή έχεις τούτη την ευαισθησία. Αν ψυχολογικά είναι πολλά καλά, αλλά στην ψυχολογία είναι πολλά καλά, αλλά νομίζω τούτον είναι. Και ένα τυχαίο που ο Γενικός Γραμματέας βγάλει τα ψηφίσματα και λέει τουλάχιστον έναν τρίτο να έχει γυναίκες. Εγώ θα επένδυνα και παραπάνω, αλλά ας κάνουμε το έναν τρίτο για να αρχίσουμε και να μην υπάρχει τούτη έρημος ή σχεδόν έρημος όσον αφορά τις γυναίκες που συμμετέχουν στις διαδικασίες για την επίλυση του Κυπριακού. Και στο επίπεδο των δικοινοτικών έχει πάρα πολλά κοινά που μπορείς να κάνεις και να βρεις. Όχι ότι επαγγελματικά έχει διαφορά, αλλά ότι έχει και άλλα θέματα που απασχολούν και βρίσκεις σημεία που μπορείς να ενωθείς, να κάνεις connect, να συσχετιστείς η μια με την άλλη. Και εγώ βρίσκω τούτο πολλά καλό και υπάρχει βεβαίως και του εκ του αποτελέσματος. Έτω είναι τα που κάνουν οι άντρες, θα δοκιμάσουν και οι γυναίκες. Δηλαδή, εκ του αποτελέσματος... Ναι, είδαμε, εδώ κάμε σας, δοκιμάσετε, εντάξει, Και να κλείσω και ακόμα ένα, η Μαγρατήσια μητέρα μου ήταν σε έναν Women Wage Peace, ήταν το κίνημα και ήταν δικοινοτικό και πήγαινε στην Αμερική, εντάξει τώρα μιλούμε παλιά, αλλά ναι, είχε πράγματα και εγώ δεν βλέπω κανένα λόγο γιατί να με δοκιμάσουμε. Αντίθετα, εγώ θα το ενθάρρυνα διότι εκ του αποτελέσματος βλέπω ότι τούτη η προσπάθεια που έκαναμε ως τώρα δεν έφτασε που ποτέ. Γιατί να με δοκιμάσουμε κάτι καινούριο. Ξέρεις ρε Αχιλλέα μου, ήταν πολλά ανατριχιαστικό το workshop Gino, γιατί σε κάποια φάση ξέρεις, βλέπεις την εικόνα, το zoom, ας πούμε, και όλα τα τετραγωνάκια και βλέπεις τούντες γυναίκες και λαλείς, τούντες οι γυναίκες μεγαλώσαν μες στην ίδια χώρα, μες στον ίδιο τόπο με μένα, έχουν ακριβώς τις ίδιες ανάγκες με μένα, ακριβώς τις ίδιες εμπειρίες με μένα. Και όμως υπάρχει τούτη απόσταση που εσύ θέλεις να την καλύψεις και σε αφήνουν. Κάνει μου πάρα πολύ εντύπωση πόσες γυναικείες οργανώσεις ασχολούνται με το peacemaking στην Κύπρο. Και το άλλο που ήθελα να πω είναι ότι στη δική μου την περίπτωση τα μωρά μου πάνε σε σχολεία που πάνε πάρα πολλά μωρά Τουρκοκύπροι. Οπότε, εγώ τώρα είμαι σε μια θέση και σε μια φάση της ζωής μου που τα μωρά μου έχουν φίλους Τουρκοκύπριους. Το πράγμα να μου το έλαλες πριν 10-15 χρόνια ήταν να σου πω what? Είσαι καλά. Πώς θες τα πότε να σου πούμε, τι εννοείς? Ενώ τώρα βλέπω ότι έχουν φίλους Τουρκοκύπριους. Και εκείνο που ήθελα να πω χωρίς να αναφέρω ονόματα και συγκεκριμένα κόμματα, όταν ο γιος μου βλέπει κάτι billboards που υπάρχουν μες στον δρόμο ή ακούει κάποιους που λαλούν να κλείσουμε οδοφράγματα και το ένα και το άλλο και λέει μου καλά, ένα λεπτό δηλαδή ή να πολεμήσουμε, να έχει πόλεμο, λέει μου καλά, δηλαδή αν κλείσει τόσο άνθρωπος τα οδοφράγματα εγώ θα ξαναδώ τους φίλους μου. Ναι. Και η άλλη ερώτηση που μου είχε κάνει παλιά και ήταν και ο λόγος που είχα κάνει ένα podcast
με 2 Τουρκοκυπριές και εγώ και μια άλλη Ελληνοκύπρια που μιλούσαμε για τις εμπειρίες μας. Και θα το βάλω μες στα show notes για όποιον θέλει να το δει, γιατί ήταν πάρα πολλά όμορφο podcast, γιατί ελαλούσαμε ότι μεγαλώσαμε και ελαλούσαμε μας ότι υπήρχαν τέρατα από την άλλη πλευρά. Και λαλούσαμε και εμείς που την πλευρά μας και εκείνες που την πλευρά τους, ότι την πρώτη φορά που είδαμε Τουρκοκύπριαν ή Τουρκοκύπριον ή Ελληνοκύπριαν ή Λεκύπριον, γυρεύκαμε, ξέρω εγώ, τα κέρατα ή την ουράν ή το ότι ήταν να έχουν τερατομορφές, ας πούμε. Και ήταν απίστευτο ότι και εκείνοι είχαν τα ίδια αφηγήματα και εμείς είχαμε τα. Εγώ να σου πω κάτι. Και η ερώτηση που μου είχε κάνει ο γιος μου και ήταν η έναρξη γιατί ξεκίνησε τόσο πόθος για μένα. Ήταν καλά ρε μαμά, αν γίνει πόλεμος δηλαδή εγώ να πρέπει να σκοτώσω τους φίλους μου. Ωραία, έτσι χτίζεις την ειρήνη. Έτσι ακριβώς. Τι του λάλλω ρε Αχιλλέα τώρα εγώ του μωρού. μωρού. Ότι είναι στο σωστό δρόμο, λαλείς ότι έτσι πρέπει να είναι η κοινωνία και στο τέλος, Ελένη μου, εσύ να κερδίσεις, διότι είναι το μωρό σου με τον άλλον που είναι η κοινωνία μας σε 40-50 χρόνια από σήμερα. Άρα, σωστός ο σπόρος που έβαλες να μεγαλώσει και να τον κρατήσεις. Διότι τούτον πρέπει να είναι το μέλλον. Μια Κύπρο πράσινη για όλους τους Κυπραίους. Όλους. Χωρίς οποιαδήποτε διάκριση. Εν έχει σχέση τι είναι η θρησκεία σου, δεν με ενδιαφέρει τη γλώσσα μιλάς. Μα δεν τα ενδιαφέρει τα μωρά. Ακριβώς. Είδες τι όμορφο και τι πηγαίο είναι το πράγμα. Είναι φίλος του διότι παίζουν το ίδιο παιχνίδι. Ακριβώς. Και δεν τον ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Ακριβώς. Αλλά να έρθω σε εκείνον που είπες ότι ήταν τέρατα, ήταν έτσι, ήταν άλλος πώς. Όταν ήμουν σπίτι, ήμουν στο γυμνάσιο και ο Λέλλος προσπαθούσε με τον Μουσταφά τον Ακιντζή να κάνουν τα δικοινοτικά και πράγματα. Μια φορά σχόλασα από το σχολείο, πήγαινα με το ποδήλατι μου και πήγα σπίτι και είχε αστυνομία. Πολλή αστυνομία πράγματα. Λέω εσύ που πάεις. Λέω μην ίσκοδαμε, σχόλασα από σχολείο. Α, εντάξει, έλα μέσα. Μπήκα μέσα, φώναξε μου, έλα σου γνωρίσω κάποιον. Έλεγε μου, είναι ο Μουσταφά, είναι ο δήμαρχος στη Λευκοσία, από την άλλη πλευρά. Εντάξει, είπα χαίρετε, μίλησα, ξέρω. Ύστερα που έφυγε και είδα τον, λέω μόνο του λατού, μα σαν εμάς τούτοι. Το ίδιο. Σαν εμάς τούτοι. Πώς γίνεται. Άντε ρε. Σαν εμάς. Τώρα μιλώ σου 75-76, ήμουν 14-15 χρονών. Δεν είχα δει, δεν είχα σχέσεις με αυτούς. Πού να τους έβρω. Αλλά σαν εμάς τούτοι. Το ίδιο. Ναι. Το ίδιο σαν εμάς. Είναι μια έτσι απίστευτη αποκάλυψη η οποία εντιαμε και την θωρείς. Είναι απίστευτη αποκάλυψη και επίσης εμένα προκαλεί μου και λύπη. Ναι. Λύπη. Γιατί τόσα χρόνια πουλούσαν μου άλλον παραμύθι και εγώ Αχιλλέα μου μεγάλωσα στην Αγγλία που δηλαδή απέχει ας πούμε ακόμα πιο πολλά η κυπριακή αυτή τσάμε. Και θυμούμαι η γιαγιά μου είχε μια φίλη Τουρκάλα. Ναι. Και θυμούμαι και λάλε μου, αν ήμασταν στην Κύπρο θα μπορούσε να τα φίλη μου τούτη, λάλε μου. Έτσι νιώθει το μωρό σου σήμερα. Διότι εσύ είσαι την ευκαιρία να μεγαλώσεις σε έναν τόπο που η πράσινη γραμμή δεν ήταν ένα εμπόδιο στη ζωή των ανθρώπων. Και αμέ η πράσινη γραμμή χάνεται λόγω της προσωπικής σχέσης. Αλλά αν έρχεσαι πίσω, ξαφνικά ο ένας υπέντε από τη μια, ο άλλος υπέντε από την άλλη και δεν μιλούσε ο ένας του άλλου. Ενώ ήταν φίλοι, τώρα είναι ο εχθρός. Πώς το διαχειρίζεσαι τούτο. Και τούτα είναι τα πράγματα, τα οποία μόνο και μόνο ότι το ραντάρ σου πιάνει τα, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Διότι σε πάρα πολύ κόσμο τούτα τα πράγματα δεν έχουν σχέση, είναι διαφορετικοί, δεν τους θέλουμε, είναι άλλος. Εντάξει, είναι μια άποψη, εγώ συμφωνώ, αλλά έτσι σκέφτεται ο κόσμος. Μα είναι μια άποψη που έρχεται από έναν κλειστό μυαλό το οποίο προσπαθεί καν να ανοίξει και να δει λίγο ότι εκείνος ο άνθρωπος μπορεί να έχει διαφορετικό χρώμα δέρματος που μένα, να έχει διαφορετική θρησκεία που μένα, αλλά εμπάβει έναν άνθρωπος. Πρώτα είναι άνθρωπος, ανεξαρτήτως της θρησκείας, του χρώματος και του τι μιλά. Τούτο να το καταλάβουμε, να πάμε μίλια μπροστά. Μεγάλη όμως η προσπάθεια. Και τούτο είναι κάτι που για το πάρω και λίγο στο μεταναστευτικό τώρα. Ναι, βέβαια. Πάλε, εγώ σαν μάνα που πρέπει να μιλήσω με τον 12χρονο μου το γιο, ο οποίος ακούει με και εμένα που τα συζητώ, βλέπει τα... Μαμά, δεν κατάλαβα, δηλαδή τούτος, πάλι για συγκεκριμένο billboard. Τι είναι να κάνει τούτα τα άτομα, ας πούμε, που πετάξουμε στη θάλασσα.
Και το θέμα είναι ότι ερώτησε με και από πρακτικής πλευράς, ας πούμε, πώς είναι να γίνει το πράγμα. Να πιάνει μάμες και μωρά και παπτεράδες και να τους σύρνει, ας πούμε. Στη θάλασσα να φεύγουν. So, εκείνο που ακούω τελευταία, ρε Αχιλλέα μου, είναι ότι απίβδησε και απελπίστηκε τόσο πολλά ο κόσμος με το μεταναστευτικό. Που αρκέψαν και τραβούν προς πολλά ακροδεξιές, συντηρητικές, ρατσιστικές τάσεις, χωρίς να αντιλαμβάνονται καλά τι κάνουν, ας πούμε, πάλι σε ανθρώπινο επίπεδο. Απόλυτα. Έχεις απόλυτο δίκιο. Μίλα μου λίγο. Πώς το διαχειριζόμαστε. Ναι. Κοίταξε, να κάνουμε ένα βήμα πίσω για να το δούμε σφαιρικά. Αν το δεις σφαιρικά το πρόβλημα και θέλεις να το αντιμετωπίσεις, διότι είναι πρόβλημα με τον τρόπο που φτάσαν τα πράγματα, θωρείς δύο πράγματα. Το ένα είναι τούτοι όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται στην Κύπρο και να αναλύσουμε το γιατί, και μετά πώς τούτους όλους τους ανθρώπους που ήρθαν να τους διαχειριστούμε ως κοινωνία. Ας πούμε οι άνθρωποι που έρχονται. Οι άνθρωποι που έρχονται, πολλοί δεν είναι πραγματικά άτομα που δικαιούνται να μείνουν ως αιτητές ασύλου. Έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα που πιάνουν βίζα από την χώρα τους, πας στην Τουρκία transit, έρχονται σε πανεπιστήμια στα κατεχόμενα και μετά είτε που τελειώνουν είτε κατά τη διάρκεια έρχονται από εδώ και κάνουν μια αίτηση. Τούτον είναι η ροή. Τούτον το πράγμα της διαχείρισης των ροών. Έσου μιλώ για τον καημένο των Σύριων, ο οποίος ήρθε μέσα στη βάρκα διότι έπαιξαν τον την οικογένεια του και τρέχει να φύγει. Ξεχωρίζουμε, έτσι. Ναι. Ξεχωρίζουμε πολλά σημαντικό να το ξεχωρίσουμε. Όχι, απόλυτα, διότι είναι όλοι οι ίδιοι. Και δεν τους τσουαλιάζουμε όλους. Οπότε πρέπει να δούμε πώς διαχειριζόμαστε το πράγμα. Και η μόνη απάντηση που έχω, διότι μέσα στη δική μου αντιμετώπιση των θεμάτων είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να μπει στο διάλογο όπως διαχειρίζεται τα θέματα του μεταναστευτικού στην Ελλάδα και βοηθά όπως μεταχειρίζεται άλλες χώρες, να δούμε πώς τούτα τα transit visa τα οποία υπάρχουν από την Τουρκία να περιοριστούν, διότι τούτοι δεν είναι αιτητές ασύλου που έχουν πραγματική υπόθεση. Είναι το σωστό. Τούτον είναι το γενικό. Τώρα, πώς το διαχειριζόμαστε ποδά. Να δούμε τι είναι το πρόβλημα. Μιλούμε για 35-36 χιλιάδες αιτήσεις που εκκρεμούν. Τόσες εννοούν. Ναι, έτσι εθιέβαζα το εψές κάπου. Ναι. Το οποίο δείχνει ότι τούτη η κυβέρνηση, η απερχόμενη κυβέρνηση, δεν έκανε καλά η δουλειά της. Προφανώς. Λοιπόν, δεν ξέρω γιατί, μπορούμε να το αναλύσουμε λίγο, αλλά το γεγονός είναι τούτο. Και η απάντηση σε τούτον το γεγονός είναι πώς το διαχειρίζεσαι. Και ο μόνος τρόπος που εγώ μπορώ να σκεφτώ να το διαχειριστείς είναι να αυξήσεις τον κόσμο που κάνει τούτες τις αιτήσεις και βοηθά και διαχειρίζεται και κάνει, διότι πάρα πολλοί από τους ανθρώπους αυτούς δεν είναι άτομα που δικαιούνται κάτω από τις συνθήκες να έχουν άσυλο. Είναι πολιτικοί πρόσφυγες. Ναι. Άρα δεν μπορεί να το κάνεις το πράγμα. Και αντί να πάμε να προσλάβουμε 300 οριοφύλακες, οι οποίοι ουσιαστικά να κάνουν τους αστυνομικούς πας στην πράσινη γραμμή και να τους δώσει και όπλα. Να τους τα δώσει. Εν και κάματα εγώ τούτο έτσι. Τούτον είναι τι λέει η απερχόμενη κυβέρνηση. Θα προσλάβουμε 300 οριοφύλακες και θα τους οπλίσουμε. Και δεν μπορούν να κάνουν να τους παίζουν, δηλαδή. Δεν ξέρω αν θα τους παίζουν ή όχι, αλλά ό,τι και να κάνουν, το μόνο πράγμα που μπορεί να είναι το αποτέλεσμα είναι ότι τούτοι οι άνθρωποι που δικαιούνται να κάνουν αίτηση, σωστά ή λάθος, πρέπει να πάρει στον αστυνομικό σταθμό για να προχωρήσει η αίτησή τους και να μπουν μέσα στο σύστημα. Άρα, ήταν που τους κάνεις τούτους. Ενώ αν βάλεις τους 300 ανθρώπους να διαχειρίζονται τις αιτήσεις, να βοηθήσουν να καθαρίσουμε όλον τούτον το backlog των υποθέσεων που υπάρχουν, να μπορούν να τη χάνουν σωστής διεκπαιρέωσης υποθέσεις. Και επίσης πρέπει να μειώσουμε τον χρόνο διαδικασίας για τούτες τις αιτήσεις. Και πρέπει που τα σήμερα με το σωστό αριθμό ειδικών που βοηθούν. Έχουμε πάνω από 100 άτομα της Ευρωπαϊκής Ένωσης τα οποία βοηθούν για τούτες τις αιτήσεις. Τώρα, εγώ χτες το έμαθα. Έχουμε τώρα. Ναι, έχουμε μηνύσκουν Ιταλοί, Γάλλοι, οι οποίοι βοηθούν. Μπορεί να πάρουμε και άλλη τεχνική βοήθεια αυτού του είδους που την Ευρωπαϊκή Ένωση. Να βοηθήσουν στη διεκπαιρέωση. Και τη διεκπαιρέωση εγώ βλέπω την με δύο ταχύτητες. Η μια ταχύτητα είναι το άτομο που ενάρτη σήμερα, καινούριος, με τον οποίο πρέπει να βάλουμε μπροστά να κάνουμε την αίτηση σε πόσο, σε 15 μέρες, σε ένα μήνα.
να του δώσουμε δικαίωμα για έφεση σε 2 μήνες, σε 3, δηλαδή να κάνουμε τη διαδικασία, να πούμε, σε 3, σε 5 μήνες, σίγουρα θα την κάνουμε σε 5, σε 6 χρόνια. Ναι. Και οι καινούριες πρέπει να μπουν στη νέα ταχύτητα για να αρχίσει να δουλεύει το σύστημα όπως πρέπει, αλλά να στείλουμε και το μήνυμα στους επιτίδιους ότι ρε παιδιά, τούτον το αστείο να έρχεσαι εδώ με 5 χρόνια και να με δικαιούσε, δεν περπατά άλλο. Άρα τούτον είναι το ένα. Το άλλο είναι να καθαρίσουμε το backlog και μετά έχουμε το θέμα του πώς θα διαχειριστούμε τούτη την κατάσταση. Είπες το εσύ τούτο. Το πρώτο πράγμα είναι ότι είναι άνθρωποι. Ξέρεις, κάπου ξεχάνουμε την ιδέα ότι το άτομο που κάθεται απέναντι είναι άνθρωπος. Δεν είναι τίποτε άλλο. Έτυχε του ακόμα και λαθασμένα να τζάμε, διότι πάει να σου γελάσει, να κάνει, πάλι είναι άνθρωπος. Άρα πρέπει να τον διαχειριστούμε μέσα στις δομές που πρέπει να χτίσουμε για το πώς να μπει στην κοινωνία, πώς τον διαχειρίζεσαι, τι κάνει όλη μέρα. Με βάλεις μόνο την επιδοματική διάσταση, όχι από την οικονομική πλευρά. Άφησε τον άλλον να δουλέψει. Άφησε τον άλλον να χρήσιμος, να νιώθει χρήσιμος, να κάνει κάτι. Ναι, sorry που σε διακόπτω, αλλά είχα κάνει έναν podcast μαζί με έναν παιδί που το Generation for Change, που είναι ένα NGO που ασχολείται με τούτα, και λέει μου, ξέρεις πόσους επιστήμονες έχει μες στο Πουρνάρα? Μπράβο, ακριβώς. Και ό,τι τι εννοείς, λέει μου, γιατρούς, χειρούργους, εκπαιδευτικούς, λέει μου, άνθρωποι που έχουν τις ικανότητες και τις δεξιότητες να προσφέρουν στην κοινωνία. Ακριβώς. Και εμείς έχουμε τους τσι μέσα. Και έχουμε τους τσι μέσα, τσουβαλιάσαμε τους, είναι αιτητές ασύλου. Καλά ρε φίλε, δεν τα δουλειά έκαμε στην ζωή του πριν. Σπουδασμένος, ξέρει τούτο, ξέρει το άλλο. Γιατί δεν μπορείς τούτους τους ανθρώπους να τους διαχειριστείς με το να συγχρονίσεις τις ανάγκες της οικονομίας σου και να τους δώσεις άδεια να κάνουν τούτο πράγμα και να είναι χρήσιμοι και εκείνοι, αλλά και εσύ μες στην οικονομία σου. Δηλαδή αν έχει έναν γιατρό, έβρε το δίπλωμα του. Εσύ σου μπορεί να του δώσεις άδεια να εξασκεί το επάγγελμα και να βγει να κάνει, αλλά μέσα στο χρονικό πλαίσιο που να μην είδαμε, πάρ' τον να βοηθήσει ή πάρ' τον να εργοδοτηθεί σε έναν νοσοκομείο, σε έναν ιατρικό κέντρο. Δηλαδή κάμε μια νούσιμη διαλογή τούτων των ανθρώπων. Ναι. Έχει αθλητές μπράβο, ναι. Που θέλουν να κάνουν κάτι και επαναλαμβάνω, ούλα πάνε πίσω στην λέξη. Ένα άνθρωπος. Δεν είναι τίποτε άλλο. Ναι. Τούτον το άτομο είναι άνθρωπος. Οπότε πρέπει να δούμε πώς μπαίνουμε στην κοινωνία τα άτομα τα οποία περνούν το τεστ του αιτητή. Πρέπει και η Ευρωπαϊκή Ένωση να βοηθήσει, διότι δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τόσους μεγάλους αριθμούς μέσα στην κυπριακή κοινωνία. Και το πιο βασικό είναι καθ' όλη αυτή τη διάρκεια να έχεις χώρους διαβίωσης που να είναι ανθρώπινοι. Το Πουρνάρα είναι, πώς να σου το περιγράψω. Πώς να σου το περιγράψω το πράγμα. Είναι απαράδεκτο. Και όλοι κοφεύουμε, όλοι το αποφεύγουμε, όλοι λέμε ότι είναι τζάμε. Μα είναι τζάμε και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Και έχουμε και ευθύνες ως χώρα. Έχουμε διεθνείς συμβάσεις, έχουμε ευρωπαϊκό δίκαιο. Και ναι, έχει κόσμο που το εκμεταλλεύεται και πρέπει και τούτο να το διαχειριστούμε. Και μετά άτομα τα οποία δεν δικαιούνται τούτη την προστασία, πρέπει να κάνουμε τις σωστές συμφωνίες για να επιστρέψουν στη χώρα τους. Ναι. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση, επειδή είμαστε κομμάτι, και τούτο θέλω να το πω, εμείς είμαστε η Ευρώπη. Η Ευρώπη είναι τζεντζίνη. Ναι, πράγματι. Ξέρεις, άμα το καταλάβεις ότι εμείς είμαστε η Ευρώπη και όχι οι Ευρωπαίοι και εμείς, τότε καταλαβαίνεις τι σημαίνει αλληλεγγύη ευρωπαϊκή, τι σημαίνει βοήθεια, τεχνική βοήθεια όσον αφορά το να χτίσουμε τα σπίτια, τα παραπήγματα που είναι να μείνουν, όσον αφορά τους εξειδικευμένους ανθρώπους που είναι να βοηθήσουν κάποιον να κάνει την αίτηση, που είναι να δει πώς είναι να τη διαχειριστεί, πώς είναι να στηρίξεις τους ανθρώπους, είναι τα σχολείο να τους βάλεις, είναι που να κάνουν. Έχει μωρά. Τώρα τα μωρά μπορεί να δάμε με τους γονιούς 4 και 5 χρόνια. Καλά, είναι να μπορούν να κάνουν τα μωρά 4 και 5 χρόνια. Είναι κάτι επιστημονικής φαντασίας. Όχι, τώρα που είπες μωρά, ας πούμε, εκείνο που λαλείς ότι τα μωρά του κόσμου είναι μωρά. Σημαίνει ότι επειδή είναι δικά μας. Μπράβο.
Είναι το μέλλον μας. Ναι. Είναι το μέλλον, δηλαδή, άμα το αναλύσεις τέλεια εις το πιο απλό, Ναι. τα μωρά είναι το μέλλον. Θέλεις το μέλλον να μην το βοηθήσεις? Διότι εγώ τουλάχιστον, εσύ είσαι πιο μητσά, αλλά εγώ είμαι μεγάλος. Τα μωρά έχουν νόημα. Τα κοπελούθια μας, Τα κοπελούθια του μας. κόσμου. Τούτη είναι η προοπτική όμως. Έτσι, εγώ πιστεύω έτσι πρέπει να το δεις. Ναι. Και έχει κόστος, ναι, έχει κόστος, να βρούμε και τα λεφτά και τους οικονομικούς πόρους, ναι, πάει να γίνει κοινωνικό πρόβλημα και πρέπει να το διαχειριστούμε, αλλά απλά πράγματα. Κάμε μια διαλογή. Τούτοι οι άνθρωποι έχουν δεξιότητες που μπορεί να χρησιμοποιήσει η οικονομία σου. Τούτη η οικονομία έχει ανάγκες που ανθρώπους που έντιαμε και μπορεί να εργοδοτηθούν. Τόσο δύσκολο να το βρεις. Όχι, και όπως βολεύκεσαι μια χαρά να σου φέρνουν τον καφέ σου και το φαΐ σου. Ναι, βέβαια, delivery είναι ok. Ναι, αλλά άμα πάεις και έτσι, μόνο να σου πω και κάτι άλλο το οποίο πολλές φορές σκεφτούμαστε. Πόσος κόσμος έχει οικιακές βοήθους στο σπίτι, οι οποίες προσέχουν τα μωρά μας και τους γονιούς μας. Άρα εμπιστευούμαστε. That's okay. Ναι, είπες το. That's okay. That's okay. That's okay. Καταλάβες. Θα μπορούσες να επιβιώσεις, να κάνεις τα μισά πράγματα που κάνεις, αν δεν ήταν το άτομο. Και με το οποίο, να μου του διάς, 300... Ναι. Άλλη ας πούμε διάσταση εκμετάλλευσης, χρήσης, τέλος πάντων θέματα. Δεν έχουμε σκλάβους σήμερα. Μοντέρνους. Αλλά δεν το βρίσκεις τόσο αντιφατικό. Πάρα πολλά. Έχουμε μέσα στο σπίτι μας έναν άνθρωπο ο οποίος μέρος της οικογένειας στο τέλος, διότι ζει μαζί σου, τρώει μαζί σου, θωρείς τον, κάνει, φτιάζει, αλλά κάποιους άλλους που δυνητικά μπορεί να είναι και πιο μορφωμένοι, πιο καλοί, φτιάχνουμε τους επειδή μα τούτοι είναι αιτητές ασύλου, δεν ξέρω εγώ, ας τους να πάνε, που τούτους, που τους άλλους. Γιατί? Δες το, δηλαδή, κάμε μια διαλογή. Και είναι θέμα κόστους, ναι, αντιλαμβάνομαι θέμα κόστους, αλλά έχει και η Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι επαναλαμβάνω, είμαστε Ευρώπη. Ναι. Δεν είμαστε οι άλλοι. Αχιλλέα μου ανάφερες τα μωρά πριν. Αναφέραμε τα πολλά τα μωρά. Ναι, τα μωρά, τα κοπελούθια. Τα κοπελούθια μας. Εγώ να σου το πάρω τώρα στην παιδεία. Καλά, ναι, εντάξει τώρα. Και να σου αναφέρω τις λέξεις σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Ναι, σίγουρα. Και να σου αναφέρω και την λέξη εκκλησία. Ναι. Έχω κάτι άκουσα προχτές, νομίζω είναι που σένα που το άκουσα. Είπα καμιά μπελάρα, μπαλέ. Δεν ήταν μπελάρα. Καμία σχέση. Ήταν, oh my god, ισχύει το πράγμα. Είπες ότι υπάρχουν κάποιες παραδόσεις οι οποίες αφήνουν την εκκλησία να ανεκατώνεται μες στην παιδεία. Ναι. Δηλαδή, εκτός που τα obvious, κοινά που βλέπουμε, τι άλλον έχει που δεν το ξέρουμε. Να σου πω το πιο απλό πράγμα. Πέ μου. Σε ποιον ανήκουν κατά κανόνα τα σχολεία? Είναι στο Υπουργείο Παιδείας. Τι εννοείς ανήκουν? Ανήκουν. Ποιος έχει ο κοτσάνιν του χωραφιού? Είμαστε εδώ μέσα στη φανερωμένη. Ναι. Η φανερωμένη. Εντάξει, φανερωμένη. Φανερωμένη. Ναι. Σχολείο, ναι. Ναι. Το κοτσάνιν τι λέει? Έλα λέει Υπουργείο Παιδείας. Ναι, ωραία. Άρα να αρκέψεις να κλαίεις, διότι τούτη είναι η πραγματικότητα, αλλά έχει εξήγηση. Ξέρεις, τα πράγματα πρέπει να τα καταλάβεις, να βάλεις το πλαίσιο και να βάλεις τη διαδικασία να το λύσεις. Εξήγα μου το Τσίνο, ναι. Και θέλω επίσης να μου εξηγήσεις και τούτον ότι κάτι με την έγκριση της Εκκλησίας για τον Υπουργό Παιδείας. Μάλιστα, ναι. Αρχίσουμε που το απλό, διότι δάμε να σε χάσουμε νομίζω. Αφήνωσε. Ναι. Κατά κανόνα, ο Υπουργός Παιδείας μέχρι τώρα παίρνει την έγκριση, ο πρόεδρος παίρνει την έγκριση ή κάνει μια διαβούλευση με τον Αρχιεπίσκοπο για το ποιος είναι Υπουργός Παιδείας. Απαράδεκτο. Δεν μπορεί να συνεχίσει και είναι οι σχέσεις που έχει ακόμα η Εκκλησία με το κράτος όσον αφορά την εκπαίδευση. Η δική μου ανάλυση για αυτόν είναι ότι ούτε η Εκκλησία εμπαράρτημα του κράτους, ούτε το Υπουργείο Παιδείας εμπαράρτημα της Εκκλησίας. Πρέπει να ξεχωρίσουμε καθαρά τον κοσμικό χαρακτήρα του κράτους μας και εγώ σέβομαι τις θρησκευτικές σου πεποιθήσεις, όπως πρέπει να σέβεσαι και εσύ τις δικές μου. Και μέσα σε αυτόν το κράτος δεν έχει χώρο η Εκκλησία όσον αφορά τα θρησκευτικά θέματα, διότι δεν είναι έτσι που δουλεύει το σύστημα. Ή έχεις κράτος ή έχεις Εκκλησία. Δεν μπορεί τα δυο να μαζί. Γιατί έχουμε τούτο το θέμα? Το 1960 που έγινε η δημοκρατία και είχαμε ένα δικοινοτικό κράτος,
τα θέματα κουλτούρας και παιδείας έκαναν τα οι κοινοτικές συνελεύσεις. Οι κοινοτικές συνελεύσεις ήταν μικρές βουλές, αν μπορούσα να το πω. Όπως έχουμε τη Βουλή των Αντιπροσώπων που έχει τόσους Ελληνοκύπριους, τόσους Τουρκοκύπριους, είχε και έναν χώρο όπου εκλέγοντο και διαχειρίζονταν τα θέματα παιδείας και πολιτισμού. Τούτον το έκαμνε η Ελληνική Κοινοτική Συνέλευση και η Τουρκική Κοινοτική Συνέλευση. Κάτω από τούτες τις συνελεύσεις ήταν και τα εκπαιδευτήρια τους. Τα ελληνικά εκπαιδευτήρια και τα τουρκικά εκπαιδευτήρια που είχαν τα κοτσάνια για το κτίριο. Δηλαδή για να σου το δώσω έτσι. Το 1963 ήταν που έγινε με τις διακοινωτικές συγκρούσεις φασαρίες, αποχωρήσαν οι Τουρκοκύπροι και δεν είχε νόημα να έχεις μια κοινοτική συνέλευση η οποία ουσιαστικά έκαμνε μόνο τα ελληνικά. Διότι δεν είχε Τουρκοκύπριους. Και αποφάσισε η Δημοκρατία, χρησιμοποιώντας το δίκαιο της ανάγκης, να κάνει Υπουργείο Παιδείας. Και νομίζω έκαμε το ή 64 ή 65. Έντζησαν Υπουργείο Παιδείας το 60. Εμείς το κάμαμε. Και κάτω από το Υπουργείο Παιδείας εβάλαμε όλα τα θέματα θρησκευτικά της παιδείας και εκεί δημιουργήθηκε η σχέση με την Εκκλησία και η εξάρτηση με την Εκκλησία. Διότι ο ρόλος της Εκκλησίας, ο εθναρχικός ρόλος, κανονικά έπρεπε να είχε φτάσει σε έναν τέλος το 60 όταν έκαναμε τη Δημοκρατία. Με την ανάλυση που σου έκανα μπορείς να καταλάβεις γιατί η Εκκλησία νομικά ή θεσμικά θα λέω νομικά, θεσμικά είναι ακόμα μέσα στο σύστημα και έχει αυτόν τον έλεγχο. Νομικά ενένει όμως, ναι. Όχι, νομικά είναι. Άμα θυκευάσεις το Σύνταγμα, δεν έχουμε επίσημη θρησκεία. Όχι, δεν έχει θρησκεία. Ναι. Το κράτος δεν έχει θρησκεία. Ξέρεις, έχει άλλες χώρες, ναι. Ιράν, όπου η θρησκεία του κράτους είναι τζίνη. Ναι. Εμείς δεν έχουμε θρησκεία. Το κράτος είναι κοσμικό. Αλλά προσπάθησα να σου εξηγήσω πώς το 60 ο κάθε κοινότητα είχε τα δικά της και ύστερα από το 63 μετά από τις φασαρίες εξελίχθηκε στο να γίνει το Υπουργείο Παιδείας, το οποίο είχε καθαρά ελληνοχριστιανική κατεύθυνση και εξελίχθηκε από το 64-65 ως σήμερα με τον τρόπο που βλέπεις. Που εξακολουθεί να έχει τον το... Απόλυτα δεν άλλαξε τίποτε. Όχι. Εγώ εδώ κάνω μια ιστορική ανάλυση. Το αποτέλεσμα είναι θέματα όπως κάθε σχολική χρονιά έχει αγιασμό για να αρχίσεις. Δεν είναι όλοι οι Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί που πάνε σχολείο. Ναι, ξέρω το. Άρα, ξέρω το. Και η προσευχή, θυμάμαι για την προσευχή. Ναι. Άρα, θέματα τα οποία πρέπει να τύχουν διαχείριση σωστή. Και πάντα το επιχείρημα είναι τώρα έχουμε την τουρκική εισβολή και ασχολείσαι με τούτα. Πάντα το Κυπριακό είναι η δικαιολογία να μην σάσουμε πολλά μικρά πράγματα τα οποία στο τέλος της ημέρας στιβάζονται και γίνονται πολλά μεγάλα πράγματα. Ναι. Και τούτα τα πολλά μικρά πράγματα, αν αρχίζουμε να τα διαχειριζόμαστε, καλή ώρα ο γιος σου με τους φίλους του, χτίζουμε κάτι για το μέλλον πάνω στην, κατά την άποψη μου, σωστή βάση. Ναι. Νομίζω τούτη είναι η ελπίδα για να μην τα κάνουμε ούλα μαύρα και ο δείχτης απελπισίας να πάει στο κόκκινο. Διότι έχω το δείχτη απελπισίας εγώ κάθε μέρα που είναι διαφορετικός. Δείχτης απελπισίας, άρεσε μου. Εμένα πάντα είναι στο κόκκινο. Όχι, δεν είναι στο κόκκινο. Κοίταξε, να σου κάνω εγώ την ψυχανάλυση τώρα. Το ότι εσύ κάνεις την εκπομπή, το ότι τούτη εκπομπή έχει ακροατές, το ότι τούτοι ακροατές σε κάνουν εσένα να φέρνεις κόσμο και να συνεχίζεις, καλή ώρα είχετε την καλοσύνη να με καλέσετε και σας ευχαριστώ, και να λέω πράγματα που μπορεί να με συμφωνούν όλοι, αλλά λαλώτα. Το ότι εσύ δίδεις αυτό το κανάλι επικοινωνίας μεταξύ σου και των ακροατών σου, είναι πολλά μεγάλη κουβέντα. Άμα μιλάς με τον άλλον, δεν τσακώνεσαι. Είναι πολλά μεγάλη διαφορά, για να μην σου πω σκοτώνεσαι. Τι πειράζει να μιλάς? Και σου λέω, εσύ είσαι Α και εγώ είμαι Ω. Πάλε μιλάς. Πάλε μιλάς. Και εγώ αχιλέα μου το πράγμα θα με κάνω το, και να σου πω την αλήθεια, δεν κάνω το για οποιοδήποτε άλλο, κάνω το για μένα. Μεγάλη κουβέντα. Εγώ ήθελα να μάθω. Έτσι. Εγώ ήθελα να ακούσω ένα διαφορετικό αφήγημα που κοινό που άκουα μεγαλώνοντας. Έτσι. Εγώ κατάλαβα ότι έχει κάτι άλλο behind the scenes
Και γιατί μου ανοίγουν την κουρτίνα να δω. Μου την ανοίγεις, να πάω μόνη μου να την ανοίξω και να περάσω να πάω να δω. Ανοίξα, ασυρωούλα κάτω. Βασικά, ναι. Ναι, αλλά για να το κλείσουμε και τούτο μετά τα θέματα τούτα, είχαμε μπει για το περισσότερες γυναίκες στο δικοινοτικό και στις συνομιλίες, θέλουμε και περισσότερες γυναίκες στην κυβέρνηση. Δηλαδή, εγώ φαντάζομαι έναν υπουργικό συμβούλιο 50-50. Φαντάζομαι ημικρατικούς οργανισμούς και συμβούλια 50-50. Φαντάζομαι να αναγκάσεις κόμματα που θέλουν να βάλουν στη Βουλή υποψηφίους να βάλουν 50-50. Μα χιλιά μου, ξέρεις να μπουλαλούμε όμως εμείς που την πλευρά μας οι γυναίκες ότι δεν είναι αρκετό να μου δείξεις ότι έβαλες 5-10 γενέτσες τσάμε και έτες τσάμε. Και οι γενέτσες πρέπει να αφουγκράζονται και να μοιράζονται τις εμπειρίες και τις ανάγκες που έχει η average Κύπρια, όχι μόνο Κύπρια, οι γυναίκες που είναι στην Κύπρο, ας πούμε. Τούτες οι γυναίκες που είναι στην Κύπρο, γιατί να μην μπαίνουν κατευθείαν μέσα στο το σύστημα και να τους διάσφωνει. Όλη η ιστορία, αν πραγματικά το αναλύσεις, είναι πως τούτοι οι άφωνοι, τούτες οι άφωνες γυναίκες, θα έχουν φωνή. Εν τούτο βασικά. Άμα τα απλοποιήσεις τέτοια τα πράγματα, είναι πως διάσφωνη στην άφωνη. Ναι. Τούτον είναι. Πολλοί τρόποι. Πολλοί τρόποι, αλλά εμένα εκείνο που μου έρχεται πρώτον είναι η ενδυνάμωση. Empowerment, ναι, πάρα πολύ. Ενδυνάμωση και δώστης τις γνώσεις. Δηλαδή, τούτον που μεγαλώναμε εμείς, και ήταν οι παππούες και οι θκιούες μας και κάθονταν στο τραπέζι και μιλούσα για πολιτικά και πιένες εσύ και είναι για σέναν τούτο. Είναι γενετήσιμο τούτο. Και επίσης να νιώθεις ότι σε οποιαδήποτε συνάντηση, ας πούμε, γίνεται η διαπραγμάτευση, το ότι είσαι γυναίκα για με, somehow, έκανα σε και νιώθεις ότι it's taking away from the seriousness of it, ας πούμε. Φέραμε την και τούτη δάμε, άρα είναι σοβαρό το θέμα που να συζητήσουμε. Εντάξει, εν κουλτούρα το πράγμα, εν παιδεία, να σου πω τη δική μου αντίληψη των πραγμάτων και μετά να δούμε πώς να το εφαρμόσουμε. Εγώ έρχομαι από έναν περιβάλλον ισότητας ως θέμα επαγγέλματος. Τα ανθρώπινα δικαιώματα για μένα ευβίωμα. Το ότι εμείς οι δυο είμαστε ίσοι, άσχετον ότι εγώ είμαι άντρας και εσύ είσαι γυναίκα, για μένα είναι αυτονόητο. Μπορεί να είναι διαφορετικό το πράγμα. Δεν έχει θέματα. Οπότε, αν αρχίσεις που και άμα η βάση σου είναι καθαρή, και εμένα τούτη βάση μου πέραν από την κοινωνική ή εκπαιδευτική μόρφωση που έχω, είναι και νομική κατάρτιση. Δηλαδή, αν πιστεύεις στα ανθρώπινα δικαιώματα και αν πιστεύεις στην ισότητα, είσαι στο λάθος κατάστημα. Εδώ δεν πουλούμε. Δεν πουλούμε κάτι άλλο. Άρα, αν αρκέψεις που την ισότητα και άμα δεις ότι πρέπει να δώσεις κάποιες ελευθερίες στα άτομα εγγυημένες, δηλαδή μίνιμουμ ελευθερίες τις οποίες δικαιούται ο άνθρωπος, ισότητα, μόρφωση, το να μεγαλώσεις τα παιδιά σου όπως θέλεις, βασικά πράγματα για τα οποία υπάρχουν πολλοί κανόνες που πολλοί κόσμος αδιαφορεί. Και τώρα που είπες ισότητα, να μπορείς να δημιουργήσεις την οικογένεια σου όπως θέλεις και να κλείσουμε σε λίγο, αλλά δεν μπορώ να μην αναφέρω και την ΛΟΑΤΚΙ την κοινότητα. Βεβαίως να την αναφέρω. Όχι, εγώ εφόουμε. Εγώ είμαι από το 89 που μαλώνω για το θέμα, οπότε και άκουσα τα ούλα. Νομίζω δεν έχει πράγμα που δεν άκουσε ο Αλέκος και δεν άκουσα ούτε εγώ. Είμαι σίγουρη. Και νιώθω πολλά έντονα. Πιστεύεις το όμως ότι είμαστε δαμέ ακόμα, δηλαδή παλεύουμε για τα απλά δικαιώματα γάμος και τεκνοθεσία, ας πούμε. Έτσι είναι η ταχύτητα της κοινωνίας μας. Αλλά να σου τα βάλω τα μαύρα είναι τέλος ήταν, να σου κάνω το δίχτυ απελπισίας στο κόκκινο σύν. Ήταν 7 χρόνια φυλακή. Ξέρω το. Άντε με μου λαλείς τώρα. Και το πρόβλημα είναι ότι και τούτον άλλον που ελάλουν του γιού μου προχτές, ας πούμε, λαλό του in my lifetime, ας πούμε σκέφτου. Πήγαινε φυλακή, μπορούσε να στείλουν φυλακή. 7 χρόνια. 7 χρόνια. Και άρχισε η διαδικασία με την Βόρειο Ιρλανδία, που ήταν, τούτη η νομοθεσία ήταν παλιά απικιακή αγγλική νομοθεσία. Αλλάξαν τη στη Βόρειο Ιρλανδία, αλλάξαν την στην Ιρλανδία και μετά έκαναμε την υπόθεση στην Κύπρο. Αλλά Κύπρος έχει ακόμα 2 δικαιοδοσίες που πολλοί κόσμος ξεχάνεται. Το ένα είναι στα κατεχόμενα, διότι και τσαμέ ήταν ο νόμος, και το άλλο ήταν στις βάσεις, διότι και τσαμέ ήταν ο νόμος. Πολλά πιο ύστερα αλλάξαν τούτα. Οπότε και ακόμα στα κατεχόμενα ήταν
πιο περίεργο, διότι τα κατεχόμενα είχαν την παλιά απικιοκρατική νομοθεσία, ενώ η Τουρκία γενικά, η οποία είναι υπεύθυνη για το τι γίνεται στα κατεχόμενα, δεν είχε αυτή τη διάκριση για τους ομοφυλόφιλους. Δεν υπήρχε τίποτε. Wow. Και στα κατεχόμενα υπήρχε και το πρόβλημα. Οπότε μην νομίζεις ότι έτσι αλλάσουν τα πράγματα. Τα πράγματα είναι μια διαδικασία. Και το πρώτο πράγμα είναι να μην είναι παράνομο. Διότι άμα μου λέεις ότι τούτη η σχέση που έχουμε είναι παράνομη, τότε είσαι σε άλλον επίπεδο. Άρα καθαρίζεις την παρανομία και μετά αρχίζεις να χτίζεις με την ισότητα. Με την ισότητα στο γάμο, με την ισότητα στην τεκνοθεσία, με την ισότητα στα κληρονομικά δικαιώματα που απορρέουν που το γάμο και χτίζεις το πουτσάμε. Ύστερα χτίζεις με την απαγόρευση της ρητορικής μίσους. Με τον τρόπο που διαχειρίζεσαι την κοινωνία στην ελευθερία της έκφρασης. Ναι. Και χτίζεις μια κοινωνία σωστή, κατά την άποψή μου, πας στην ισότητα. Τούτα όμως, να μου πεις καλά που το 89, τώρα είμαστε 23, έτσι τόσα χρόνια προχωρήσαμε. Εντάξει, δεν μπορώ να σου πω. Προχωρήσαμε. Εμφανώς προχωρήσαμε. Προχωρήσαμε, ναι, που την άποψη του ότι θα σε βάλουν φυλακή, να πούμε. Όχι, όμως πολλά να γίνουν. Πρέπει να γίνουν. Σύμφωνο συμβίωση έγινε και πάντα το επιχείρημα είναι να δεχτούμε σύμφωνο συμβίωση αντί να είναι η ισότητα στο γάμο. Πάντα είναι το δίλημμα πώς φέρνεις την πρόοδο. Ναι. Θέλεις μια πρόοδο που να είναι σκαλιά για να φτάσεις στο μέγιστο ή θέλεις τίποτε ή όλα. Ναι. Πάντα δίλημμα τούτον και δίλημμα σε πολλά θέματα. Δίλημμα στο Κυπριακό. Θέλουμε όλα ή τίποτε ή θέλουμε σκαλιά για να φτάσουμε στη λύση. Πάντα μεθοδολογικά ομιλούντες έχεις το δίλημμα όταν είναι να κάνεις την αλλαγή. Εμένα η δική μου άποψη είναι... Ναι, ήταν να σας πω, η δική σας άποψη ποια είναι σταδιακά. Ναι, κοιτάξτε. Baby steps. Εγώ δεν είμαι της θεωρίας της μεγάλης έκρηξης, του Big Bang. Εκτός αν είναι κάτι τρομακτικό. Εγώ πιστεύω στην εξελιχτική αντιμετώπιση, διότι και στο τέλος της ημέρας μια κοινωνία όταν της φέρεις μια αλλαγή πρέπει σιγά σιγά να το καταλάβει, να το χωνέψει και να χτίσει. Ναι. Εγώ θυμούμαι όταν αλλάξει ο νόμος στη Βουλή για το θέμα του Αλέκου του Μοδινού για την αποποινικοποίηση της ομοφυλοφιλίας, εφοούνταν οι βουλευτές να μπουν μέσα να ψηφίσουν. Έξω εφώναζαν η Εκκλησία, έκαναν διαδηλώσεις ότι είσαστε άθεοι, αμαρτωλοί, δηλαδή άγρια πράγματα. Άγρια, όχι αστεία. Εντάξει, τούτα τα πράγματα αλλάξαν. Τώρα έχουμε Pride Parade. Και πάμε και θωρούμε και γίνονται πράγματα. Δεν μπορώ να σκεφτώ ότι η Κύπρος είναι του Big Bang. Νομίζω η Κύπρος είναι της διαδικασίας. Ναι. Έχει και πράγματα που πρέπει να κάνεις, αλλά όπως τα είδα, τούτη είναι η αντίληψη μου. Και τούτο που πιάνω εγώ από την υπέροχη συζήτηση που είχαμε είναι ότι κοινό το ανθρώπινο επίπεδο, ξαναλούμε. Το άνθρωπος, ρε παιδί μου, και εμείς τώρα που καθόμαστε δάμε. Εγώ πέρασα πολλά ωραία. Μακάρι ούλα που έκανα να ήταν έτσι, πώς να σου το πω, όμορφο. Ήταν όμορφο, ήταν χαλαρό. Ελπίζω να το αγκαλιάσουν οι ακροατές, να τους αρέσει, αλλά ήταν... πώς να το πω, ήταν πολύ λέξη που γυρεύω. Αυθόρμητο. Εν είχε φίλτρα. Είπα σου εκείνα που νομίζω και πολλές φορές θα λέμε δεν που λαλείς εσύ το μοντούτα, ξέρω. Αλλά είπα σου τούτο που νιώθω, ίσπραξα ωραία απάντηση που σέναν, ίσπραξα θέρμην και νομίζω ότι τούτη η συζήτηση για μένα ωφέλησε με πολλά. Δεν ξέρω άλλους θα ωφελέσει, αλλά εγώ σε ευχαριστώ. Και εμένα ωφέλησε με πολλά και νιώθω ότι να πάει και πολλά όμορφα η μέρα μου τώρα, για κάποιο λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αρχίσαμε ωραία, ναι. Έτσι, θετική ενέργεια. Έπεσε ο δείχτης απελπισίας. Έπεσε λίγο. Ένα σηκωστή πάλι ύστερα. Αλλά άμα το αναλύεις με το δείχτη απελπισίας, πρώτα ο αυτοσαρκασμός που έχει ότι Παναγία μου στο κότσο δεν μπορεί να κάνουμε σήμερα. Έπεσε στο πράσινο. Έτσι κάμνεις να χαλαρώσεις λίγο. Λίγο σαν τη λέξη που μου είπες brain dump. Το brain dump. Ναι, εγώ έπια τη λέξη. Είναι σαν να φκάλεις κάτι που το νου σου πέφτει η πίεση και μετά ξανασυνεχίσεις για να ξαναψηθεί η πίεση για να ξανακάμεις την κάθαρση που μου είπες για αυτό το πράγμα. Οπότε έτσι το νιώθω.
Πάρα πολλά ωραία. Ευχαριστώ. Ακόμα πιο ωραία γιατί φταίω κάτω στις γειτονιές της γιαγιάς μου, της Μακαρίτης σας. Πολλά ωραία που ξαναήρθα με κάτω. Να σου ευχηθώ ό,τι καλύτερο στην εκπομπή. Να με θεωρήσεις ότι είμαι πάντα στη διάθεση σου για οτιδήποτε, εφόσον είναι έτσι είδους η κουβέντα, να με θεωρήσεις δεδομένων ότι θα έρθω να βοηθήσω, να συζητήσουμε και για άλλα θέματα. Θέματα αγνοουμένων, θέματα επιτροπής αλήθειας, μεταβατική δικαιοσύνη, τρόπος που να χειριστούμε πράγματα. Τέλεια. Έχει πολλά, ιδίως η Επιτροπή Αλήθεια. Κουρτίζεις με τώρα. Συγγνώμη, η Επιτροπή Αλήθειας. Μπαίνω μου ιδέες. Όχι, να το κάνεις ιδέα και τρόπο που αντιμετώπισε η κοινωνία, τους αγνοωμένους και τις οικογένειες τους. Κόσμων των οποίων η δική μας κυβέρνηση επίεν και έθαψε και δεν είπε τίποτε στις οικογένειες και έπρεπε να πάει δικαστήριο για να αποδείξουν το αυτονόητο και πράγματα τα οποία έγιναν που δεν είναι τόσο όμορφα και αγγελικά πλασμένα. Αλλά εγώ είμαι υπέρ της λύσης των πραγμάτων και για τούτο, για να μην το αφήσω, εγώ θέλω μια επιτροπή αλήθειας. Θέλω ο κόσμος, η κοινωνία, οι κοινότητες, οι ανθρώποι να δουν την αλήθεια της δικής τους κοινότητας πρώτα και ύστερα της άλλης κοινότητας με σκοπό τούτη η διαδικασία να κάνει μια βάση πάνω στην οποία να χτίσουμε... Την original την αλήθεια. Το είναι πολύ σημαντικό. Ναι, την original την αλήθεια. Όχι την αλήθεια τη δική σου ή τη δική μου ή του οποιοδήποτε άλλο. Απόλυτα. Ναι. Και η διαδικασία για να βρεις την αλήθεια πρέπει να αρχίσει. Αχιλλέα μου, σε υπερευχαριστώ. Χάρηκα πάρα πολλά. Εγώ ακόμα παραπάνω. Να είσαι καλά. Θα μπορούσαμε να κάτσουμε εδώ άλλη μια ώρα. Αλλά παρατετάρτον πρέπει να πάω. Αλλά εσύ πρέπει να φύγεις. Λοιπόν, είσαι ευπρόσδεκτος anytime. Thank you. So much. Και να ευχαριστήσουμε τους ακροατές που να ακούσουν τούτο και ό,τι σχόλια θέλουν στην Ελένη, όχι σε μένα. It's okay, I can deal with it. Έχω 3 μωρά, μην το ξεχνάς, είμαι μια δύναμη. Ευχαριστώ, Αχιλλέα μου. Εγώ ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Εννοείται, Αχιλλέα μου, πως να τα ξαναπούμε και ευχαριστώ σε πάρα πολλά για την ειλικρίνεια σου και την καλή σου διάθεση. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ τον Get Fresh για τη χορηγία και τη στήριξη και ευχαριστώ όλες και όλους εσάς που αγαπάτε το podcast και ακούτε το κάθε εβδομάδα, γιατί τίποτε που όλα τούτα που κάνω δεν θα ήταν εφικτά χωρίς εσάς. I love you. Thank you. Be kind, be well, and be kind again. Bye.